Γεια σας. Είμαστε οι Science Farmers του 2ου Δημοτικού Σχολείου Βούλας και θα σας παρουσιάσουμε την πρότασή μας για τον Πανελλήνιο Διαγωνισμό Εκπαιδευτικής Ρομποτικής WRO Ελλάς 2021-2022 στην ανοιχτή κατηγορία Δημοτική. Εγώ είμαι η Κατερίνα Βαζέου. Εγώ είμαι η Άννα Ξηδά. Εγώ είμαι ο Χάρης Ρέδας. Εγώ είμαι ο Γιάννης Λίτρας. Εγώ είμαι ο Δημήτρης Αγγελής. Εγώ είμαι ο Ραφαήλ Αλικάκος. Και εγώ Βαρσάνη Θανάση. Βρισκόμαστε σε μια αυτοματοποιημένη μονάδα συσκευασία σπρίων. Αρχικά στη μονάδα φτάνει το φορτηγό μας, φορτωμένο με φακές ή ρύζι. Το είδος του προϊόντος είναι καταγεγραμμένο σε barcode που είναι αυτό εδώ το ρύζι και αυτό εδώ οι φακές. Αν το προϊόν είναι ρύζι, τότε θα πρέπει να πάει να ξεφορτωθεί στο συσκευαστήριο ρυζιού εδώ πέρα, ενώ αν είναι φακές, το αντίστοιχο για φακές εδώ. Εδώ πρέπει να σημειώσουμε ότι υπάρχει περίπτωση το προϊόν να έχει υψηλά επίπεδα υγρασίας, που αυτό θα το έκανε ακατάλληλο για συσκευασία, επειδή θα ήταν ακατάλληλο για εκμετάλλευση. Στην περίπτωση αυτή θα πρέπει το προϊόν να ξεφορτωθεί στον ειδικό χώρο αφήγρανσης, όπου ειδικές λάμπες θερμότητας και ανεμιστήρες θα αφαιρέσουν την επιπλέον υγρασία. Αρχικά φορτώνουμε το όχημα με ρύζι ή φακές. Και βάζουμε το barcode που είναι ανάλογα ρύζι ή φακές. Ύστερα πάμε στο χώρο αναγνώρισης του προϊόντος. Εκεί υπάρχει μια web κάμερα που σκανάρει το barcode και αναγνωρίζει το προϊόν. Στη συνέχεια το φορτίο ξεκινάει και σταματάει εδώ. Που εδώ ελέγχεται η υγρασία του φορτίου μέσω ειδικών αισθητήρων. Αν η υγρασία ξεπερνάει τα αποδεκτά όρια, τότε θεωρείται υγρασιασμένο και θα πρέπει να οδηγηθεί στον ειδικό χώρο αφήγρανσης. Φεύγουμε πλέον από τον έλεγχο υγρασίας και τώρα το σύστημα ελέγχου της μονάδας γνωρίζει το είδος του προϊόντος και το αν είναι υγρασιασμένο ή όχι. Αν το φορτίο είναι φακές και είναι στεγνό, δηλαδή έχει χαμηλά επίπεδα υγρασίας, θα μεταφερθεί στο συσκευαστήριο για το ρύζι ή για τις φακές. Ενώ αντίθετα, αν είναι ρύζι και είναι στεγνό, θα μεταφερθεί στο αντίθετο συσκευαστήριο για το ρύζι. Τέλος, εάν το φορτίο μας έχει υψηλά επίπεδα υγρασίας, θα ξεφορτωθεί σε έναν ειδικό χώρο αφήγρανσης, όπου ανεμιστήρες και ειδικά λαμπάκια θερμότητας θα βοηθήσουν την υγρασία να φύγει από το προϊόν, ώστε να είναι ασφαλής για συσκευασία σε επόμενο χρόνο. Τέλος, θα πρέπει να σημειωθεί ότι σε περίπτωση βροχής μέσω της χρήσης κατάλληλων αισθητήρων βροχής, ο χώρος αφήγρασης σκεπάζεται ώστε η διαδικασία να κυλήσει πιο ομαλά. Σας ευχαριστούμε για την προσοχή σας. Λοιπόν, το φορτίο μας είναι φακές. Τώρα η κάμερά μας θα αναγνωρίσει το φορτίο από το barcode. Αναγνωρίζει τώρα το φορτίο. Εντάξει. Τώρα θα δει αν είναι στιγμό υγρό, δηλαδή την υγρασία. Και τώρα θα το ξεφορτώσει στις φακές. Τώρα θα ξαναπάει πίσω. Τώρα το φορτίο μας είναι υγρές φακές. Η κάμερά μας θα αναγνωρίσει τον barcode του προϊόντος. Τώρα η αισθητήρα υγρασίας θα αναγνωρίσει το επίπεδο υγρασίας του φορτίου. Και τώρα το προϊόν μας θα ξεφορτωθεί στο χώρο αφήγρανσης, ώστε να μην αποφύγει υγρασία και να είναι ασφαλές
Για να συσκευάσουμε. Τώρα έρχεται η βροχή. Τέλειωσε η βροχή και περιμένουμε να ανοίξει η οροφή.